Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Υπήρχαν παλιά διάφορες συμβάσεις συνεργασίας της πατρίδας μας με την Ινδονησία, τυπικές, όπως συμβάσεις υπήρχαν και με διάφορες άλλες χώρες. Το Νοέμβριο του 2009 υπεγράφει και η Συνολική Συμφωνία Συνεργασίας Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ινδονησίας. Σίγουρα πρόκειται για μια σύμβαση που έχει υπογραφεί εδώ και καιρό και τώρα έρχεται στη Βουλή για κύρωση. Το ζητούμενο σε όλες αυτές τις κατά τα άλλα τυπικές κυρώσεις είναι το τι αποκομίζει η πατρίδα μας. Αν δηλαδή υπάρχει κάποια ωφέλεια για την Ελλάδα. Έτσι, όπως παρατίθεται η σύμβαση, φαίνεται ότι πρόκειται για μια μάλλον τυπική σύμβαση. Η Ινδονησία είναι μια χώρα που έχει σημαντική θέση στην περιοχή Ασίας Ειρηνικού. Είναι τέταρτη πληθυσμό σε χώρα στην παγκόσμια κατάταξη και πρώτη σε μουσουλμανικό πληθυσμό και μάλιστα με ραγδαία αύξηση σε σχέση με τα υπόλοιπα θρησκεύματα που είναι ισχυρή μειοψηφία πλέον στην Ινδονησία. Αυτό είναι κάτι που δεν πρέπει να μας διαφεύγει ουδόλως. Όπως επίσης δεν πρέπει να μας διαφεύγει ότι η Ινδονησία έχει εξαιρετικές σχέσεις με την Τουρκία και μάλιστα έχουν και πολύ έντονη και ισχυρή αμυντική συνεργασία και αγοράζουν όπλα από την τουρκική αμυντική βιομηχανία. Στο εσωτερικό της Ινδονησίας υπάρχουν έντονες πολιτιστικές και θρησκευτικές διαφορές και συγκρούσεις. Το βιωτικό επίπεδο των κατοίκων της χαρακτηρίζεται μάλλον χαμηλό και υπάρχει τεράστια φτώχεια στο εσωτερικό της. Έχει καταγγελθεί για πάμπολες παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων και για αυταρχικές συμπεριφορές των κρατικών της οργάνων. Η θέση της γυναίκας επίσης είναι αρκετά δυσχερής, επικρατούν τα ισλαμικά βάρβαρα ήθη και έθιμα και έχει καταγγελθεί και από τη Διεθνή Αμνηστία και τη στάση της απέναντι στις γυναίκες. Λόγω ακριβώς αυτού του μεγάλου πληθυσμού της και σε συνάρτηση με όλους αυτούς τους λόγους, δεν θα πρέπει να μας διαφεύγει ότι είναι δεδομένο ότι θα επιχειρήσουν εκατομμύρια εξ αυτών να βρουν διέξοδο στην Ευρώπη, όπως κάνουν και πάμπολοι άλλοι λαοί της Ασίας, της Αφρικής και αλλού. Επισημαίνοντας ότι στο παρελθόν υπήρξαν περιπτώσεις στην πατρίδα μας από αρκετούς Ινδονήσιους, οι οποίοι παράνομα είχαν εισέλθει στην πατρίδα μας και ασχολήθηκαν σε επιχειρήσεις κυρίως τουριστικής εκμετάλλευσης και εστίασης. Στον οικονομικό τομέα δεν γνωρίζουμε τι είδους συναλλαγές μπορούμε να έχουμε με την Ινδονησία. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι λόγω του ισλαμιστικού κινδύνου που υπάρχει και της ισλαμιστικής εισβολής στην Ευρώπη, η Ινδονησία είναι μιας πρώτης τάξεως. Είναι μια χώρα που έχει τη δυνατότητα μέσω της Κερκόπορτας, ειδικότερα της Ολλανδίας που ήταν και απικία παλαιότερα, να βρει τον τρόπο ώστε να εισέλθουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Ελλάδα εκατοντάδες χιλιάδες ή και εκατομμύρια φανατικών μουσουλμάνων, όπως γίνεται δυστυχώς και από άλλες χώρες. Δεν λαμβάνουμε κανένα μέτρο ασφαλείας για τέτοιου είδους κατά τα άλλα τυπικές συμβάσεις. Γι' αυτό και μόνο το λόγο είμαστε κατά και καταψηφίζουμε. Ευχαριστώ.